Ένα είναι αυτό. Δεύτερον, εκείνο όμως το οποίο παρατηρούμε και έχει πολύ ενδιαφέρον είναι το εξής. Παρατηρούμε μια μεγάλη ζήτηση από πολύ μεγάλα γκρουπ του εξωτερικού με προορισμό την Αθήνα και διάφορα μεγάλα νησιά όπως είναι η Σαντορίνη, Κρήτη. Ένα μικρό παράδειγμα, την τελευταία εβδομάδα φιλοξενήσαμε στην Αθήνα ένα πολύ μεγάλο γκρουπ από την Κίνα, οι οποίοι ήρθαν μικρομεσαίοι επαγγελματίες της Κίνας για να συναντηθούν με δικούς μας επαγγελματίες εδώ. Δηλαδή μια μεγάλη κινητικότητα τέτοιων μεγάλων γκρουπ με αντιπρόσωπο τον κύριο Γιάνγκ. Δηλαδή υπάρχουν μια κίνηση και μια ζήτηση πολύ μεγάλων τέτοιων γκρουπ που έρχονται. 搭建希腊全境商贸流通、外资引进、进出口合作的核心平台。我们中国企业家此行正是渴望深度了解希腊本土市场的真实需求。 Πέρα από αυτό, υλοποιεί το κοινό μας όραμα για την ανάπτυξη και τη συνεργασία μεταξύ των λαών μας, για την αξιοποίηση όλων των συγκριτικών πλεονεκτημάτων που η θέση μας προσφέρει εντός της Ευρωπαϊκής Ένωσης και στο επίκεντρο της Ανατολικής Μεσογείου. Τελείω ότι έχουμε κάνει πολύ μεγάλες προσπάθειες με την δική σας την χώρα. Μάλιστα πριν περίπου ένα μήνα βρισκόμαστε στη Σαγκάη ακριβώς για αυτόν τον λόγο, προσπαθώντας να ενδυναμώσουμε την μεταξύ μας σχέση μεταξύ Ελλάδος και Κίνας. Η πρόθεσή μας είναι να φέρουμε ένα πολύ μεγάλο κομμάτι του δικού σας πολιτισμού στην Ελλάδα, να το παρουσιάσουμε στην... We are special product of microcleaner solutions for all customers in the world. And we have two brands. This one, Zungu is our brand, our road, and another listed here. Another is Langstar, our for microcleaner solutions. And we are proud to bring made in China to customers around the world.